ότι είναι κάτι δύσκολο να οριστεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει, λέει αυτή. Οπότε, αν από το 70 που ήταν πολύ πιο έντονο πράγμα τότε κάτι δύσκολο, δεν ξέρω. Δεν είμαι εγώ. Μπορεί κάποιος άλλος να το πει αυτό, αλλά εμένα δεν μου αρέσει η ιδέα ότι η γραφή μου είναι γυναικεία πάντως. Αλλά δεν είμαι εγώ η αρμόδια να το πω. Όχι, νομίζω ότι έτσι μας καλύψει η απάντηση. Και για να συνεχίσουμε αυτή την κουβέντα για το φύλο, η Σταυρούλα θα διαβάσει το πρώτο ποίημα, έτσι δεν είναι, από τη... Ναι. Αν και η μικρή και συμπυκνωμένη φόρμα του βιβλίου δεν μπορεί κανείς να πει, εγώ το βλέπω όλο ποίηση. Ναι, έτσι. Οπότε η Σταυρούλα θα διαβάσει την Εύα στο δάσος της Επαγγελίας. Η Σταυρούλα και η Ναυσικά, και δυο σας θα διαβάσετε. Με ένα κόκκινο μήλο στην κόκκινη τσέπη περπατεί, εις την πόλη. Συναντά αδιέξοδο, μια δαγκονιά και σοριάζεται. Χέρια πόδια λιμένα, ανάσκελη στο κράσπεδο, νοχελική, επίτηδες. Περιμένει. Χρόνια ολόκληρα ίσως. Ύστερα έρχεται αυτός. Λοιπά στοιχεία άγνωστα. Αναφέρεται μόνο επάγγελμα. Πρίγκιπας. Τελείται με κάθε επισημότητα το Φιλίπ. Ακόμη και το φίδι στο ρόλο του αμετάνιωτο. Αυτή σηκώνεται. Αυτός την οδηγεί. Εμένει να της φορέσει πάλι την κόκκινη κάπα. Αυτή την δίνεται και περπατεί, μακριά του. Κι έζησε αυτός καλά και αυτή πάλι τα ίδια. Πάλι αδιέξοδο, πάλι κράσπεδο, πάλι πρίγκιπας. Χιλιάδες επαγγελματίες πρίγκιπες, ίσως εκατομμύρια. Μέχρι που τη βλέπει ο Ελευθέρης, ο υδραυλικός. Καστανό μουσι, μουστάκι, παχουλός, 1,75. Χωρισμένος, 2 γη, καλά παιδιά όμως. Την πλησιάζει, τη θωρεί σκεπτικός. Αυθορή, πετάει τη φθαρμένη κάπα. Ύστερα της δίνει νερό. Ειδικός γάρ σε θέματα νερού. Αυτή σταματά τον ύπνο. Τον κοιτάζει βουφή. Τρέμει. Αυτός της προσφέρει το τζάκετ του. Την ανεβάζει το παπί. Στο δρόμο της φωνάζει ιστορίες. Τις μισές λέξεις τις ανεμοπαίρνει η ταχύτητα. Εκείνη του δίνει τα γωνιές από το μήλο. Μέχρι που το μήλο σώθηκε. Το φρονιμότερον φίδι, φίλος πια στον κόρφο τους. Τότε αρχινάνε κι αυτοί οι ιστορίες, δασίλεξες. Βουίζουν σμήνος οι λέξεις πάνω από τα κεφάλια τους. Έντομα που τριγούν νοήματα. Έτσι συνεχίζουν οι δυο τους, στην ίδια ταχύτητα, μήνες ολόκληρους, ίσως και χρόνους. Το παπί φτάνει στις παρυφές του σκοτεινού δάσους. Επιτέλους, λιακάδα. Ο Λευτέρης φρενάρει. Οι λέξεις προσγειώνονται πάνω τους. Μερικές τους κεντρίζουν. Άξαφνα η Εύα ξεπεζεύει. Βάζει τα παπούτσια της, παραμερίζει τα μουσια του και του δαγκώνει τα χείλη. Το σκοτεινό δάσος είναι μόλις 2 βήματα και διαρκώς διαστέλλεται. Νιώθω ότι στα ποίηματα της Εύας καταπιάνεσαι με την έννοια της κατασκευής, της κοινωνικής κατασκευής του φίλου. Στον κήπο της Εύας είναι από τα αγαπημένα μου αυτό. Είναι ακόμα όμως ριζωμένες πεποιθήσεις, στερεότυπα, πατριαρχικές βεβαιότητες, που είναι πολύ δύσκολο να ξεριζωθούν ακόμα και σήμερα. Τελικά, περπατάμε ακόμα με ένα κόκκινο μήλο στην κόκκινη τσέπη, περιμένουμε κάποιος να μας αφυπνήσει, μήπως πρέπει να ξυπνήσουμε μόνες μας. Μήπως πρέπει τελικά να γίνουμε επικίνδυνες ή μήπως πρέπει να μεγαλώσουμε επικίνδυνα, αφυπνισμένα κορίτσια που δεν σωριάζονται και δεν περιμένουν κανένα να τις σηκώσει. Ναι. Κοίταξε, πάλι, όπως με τη γυναικεία γραφή, θα πω ότι καλό είναι να αφυπνιστούν κορίτσια και αγόρια. Να είμαστε όλοι αφυπνισμένοι, δηλαδή όλοι, ο καθένας να αναλαμβάνει την ευθύνη, άσχετα από το φύλο. Εγώ γενικώς είμαι μάλλον της συνύπαρξης, της συμφιλίωσης, όχι της αντιπαλότητας, όχι της κατηγοριοποίησης. Δηλαδή, προτιμώ να μας βλέπω ως ανθρώπους, όχι ως φύλλα. Δηλαδή, αντιστέκομαι σε αυτό. Θα μου πεις, έγραψα για την Εύα. Νομίζω ότι η Εύα περισσότερο με αφορά ως προς την ενοχή. Ως προς την ενοχή που σημαίνει η Εύα. Για τις γυναίκες βέβαια, εντάξει, όντως γυναίκα είμαι, δεν το αρνούμε, αλλά
Με ενδιαφέρει τι κάνει η ενοχή στη ζωή μας, σε άντρες και γυναίκες βέβαια. Οπότε θα έλεγα ότι αυτά που λες, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, να σηκωθούμε και να είμαστε εκθετικοί και διεκδικητικοί και άντρες και γυναίκες. Και ο καθένας να. Το έλεγε πάλι και η Χάννα Άρεντ, το έχω πρόσφατα γι' αυτό. Ότι το πρόβλημα έλεγε ότι είναι άνθρωποι που δεν σκέφτονται. Αυτό είναι το πρόβλημα του κακού, έτσι μπορεί να γίνει το κακό. Οπότε άντρες και γυναίκες να σκεφτόμαστε, να παίρνουμε θέση, να λαμβάνουμε τον εαυτό μας, αυτό κάπως. Και αυτό έχει σημασία γιατί τελικά είναι πόσο κάθε αναγνώστης το εκλαμβάνει και πώς κάνει διάλογο με το συγγραφέα πάντα ο αναγνώστης και πόσο ωραίο τώρα ήταν, γιατί τώρα το έχουμε συζητήσει, ακούω ότι η Εύα συνέπνευσε ως προς την ενοχή. Και μια και αναφέρθηκες πριν στο κακό και πώς πρέπει άνδρες γυναίκες να είμαστε αφυπνισμένοι, θα περάσουμε στον τόπο του μισογενισμού. Πολλές περπατούν σκυφτές. Φτάνουν μέχρι και να έρπουν. Χορτάρια χωνεύουν τις κνήμες τους και τα γόνατά τους τρίβονται σε πέτρες ή στην καυτή άσφαλτο όταν διασχίζουν πόλεις. Όχι σπάνια, κρέμονται κομμάτια από τη σάρκα τους ή χαρτογραφούνται βλαβιά πάνω στο κορμί τους. Όμως εκείνες δεν νιώθουν πόνο, ή και να το νιώθουν, η προσοχή τους είναι στραμμένη στα λόγια των άλλων. Τα αυτιά τους σαν χωάνες τεντώνονται να απορροφήσουν ψίθυρους, αυτούς κυρίως, αλλά και αγορεύσεις ολόκληρες. Δεν ξεχνούν ποτέ να χειροκροτούν με πάθος με τα ξεγδαρμένα χέρια τους και να χαμογελούν σαγηνευτικά, ιδίως όταν έχουν το πρόσωπο στραμμένο προς τα επάνω. Καμιά φορά ξεπηδούν κορίτσια από τα σπλάχνα τους. Ντρέπονται γι' αυτό, καθώς τα λόγια των άλλων θα είναι απαξιωτικά. Ονειρεύονται τότε με πείσμα να φτιάξουν στρατιές από σκυφτά κορίτσια για να αποκαταστήσουν το κρίμα. Όποτε μπορούν, βγάζουν το μεγάλο κλαδευτήρι και κόβουν τα πόδια αυτών που προχωράνε ή στέκονται ολόρθιοι. Τρέφουν βαθύ μίσος για τους ευθυτενείς ανθρώπους. Κλακ κάνει μεταλλική ψαλίδα. Κι ύστερα συνήθως κραυγές και τσακωμοί. Έτσι, δίπλα σε εκείνες πολλές φορές κοίτονται ανθρώπινα μέλη. Είναι περίεργο πως η αποφορά δεν αποδιώχνει τους πάντες για πάντα από κοντά τους. Αντίθετα, υπάρχουν εκείνοι που μαγνητίζονται από αυτήν την ανάρμοστη συμπεριφορά. Έχουν ζήσει κουβαλώντας σκυφτούς ανθρώπους, έχουν κάψει, έχουν καταβασανίσει μέχρι την επιθυμία του θανάτου. Έχουν απολαύσει τη δύναμή τους. Αυτή τη δύναμη την έχουν μαστιγώσει επάνω και σε εκείνες. Τις θέλουν ερπετά. Τους αρέσει να μπορούν να σκύβουν για να τις χαϊδεύουν τρυφερά στο κεφάλι, όσο τους αρέσει να τις χτυπούν μέχρι να κουραστούν τα χέρια τους. Μετά μετανιώνουν και ξαπλώνουν δίπλα τους. Τις αγκαλιάζουν στοργικά ή ψέλνουν λόγια συγχώρεσης όλο το βράδυ δίπλα στο κρεβάτι του νοσοκομείου ή δίπλα στο μνήμα. Άρα, στο απόσπασμα λοιπόν που ακούσαμε, που διάβασε τα Σταυρούλα, όχι, μιλάς για τη γυναίκα που στρέφεται εναντίον του ίδιου του εαυτού. Τελικά, πώς εξηγείται αυτή η εσωτερήκευση του μισογενισμού? Είναι από τις ίδιες τις γυναίκες, είναι ένας τρόπος επιβίωσης. Πόσο δύσκολο είναι μια γυναίκα να αποτινάξει ένα λόγο που την έχει διαμορφώσει από την παιδική της ηλικία και την έχει καθυλώσει να είναι σκεφτή. Κοίτα, εγώ αυτό το έγραψα, αυτό είναι και αυτό παλιό, κάποια στιγμή που αισθάνθηκα τον μισογενισμό των γυναικών, σαν να με σόκαρε αυτό το πράγμα και γι' αυτό βγήκε και τόσο άγριο δηλαδή. Πάνε πολλά χρόνια τώρα και μάλιστα τότε το είχα διαβάσει ένα φίλη και μου είχε πει αυτό είναι κοινικό. Τι το είναι κοινικό. Και νομίζω ότι φαίνεται αυτό το σοκ. Τώρα, μετά από τόσα χρόνια, αυτό το έχω δεχτεί ότι υπάρχει. Δεν ξέρω να σου πω τι είναι αυτό που οδηγεί τις γυναίκες στο μισογενισμό και τους άντρες στον μισογενισμό. Εντάξει, στους άντρες είναι ένα είδος ρατσισμού. Αλλά στις γυναίκες ίσως είναι αυτή η αγάπη και την εξουσία, δεν ξέρω. Η εσωτερική των ενοχών, μάλλον είναι. Και είναι και τόσο επίκαιρο, έτσι, ο τόπος του μισογενισμού είναι πράγματι επίκαιρος, δεν πάει ποτέ να είναι μάλλον. Εγώ ήταν πολύ παλιό που είναι αυτό και τώρα που το άκουσα από το διάστημα,
Φάνηκε πολύ, πολύ άθλιο. Είναι όμως ένας άγριος τόπος και είναι Ναι. ακόμα πιο άγριος τώρα, έτσι που όλοι ζούμε στη Μάνοσφαιρ, ένας όρος πολύ έτσι, σύγχρονος, και στις συνθήκες τώρα που έχουν δημιουργηθεί μετά την επανεκλογή του Ντόναλντ Τραμπ, έτσι, και με όλη αυτή τη συζήτηση για την woke κουλτούρα και για τη θυματοποίηση πλέον των ίδιων των Μα και ειδικά ανδρών. σήμερα, δηλαδή εννοώ σήμερα. Σήμερα. Με τα νέα αυτά Με την εισβολή.